Γεια σας φίλοι των βιβλίων. Είμαι ο Γιώργος Γιώτσας και σας εύχομαι το 2024 να ταξιδέψετε στις σελίδες των αγαπημένων σας βιβλίων με υγεία, με αγάπη. Εγώ σας περιμένω με το ξεχωριστό παιδί από τις εκδόσεις Bell αυτή την Άνοιξη. Να είστε όλοι καλά. Καλή χρονιά. Γεια σας φίλοι μου. Ονομάζομαι Αργυρό Χαρίτου. Βρισκόμαστε στην ομάδα «Η Μαγεία της Ανάγνωσης» για να σας ευχηθώ με τη σειρά μου καλές γιορτές, ευτυχισμένο το 2024, το οποίο να είναι γεμάτο με αγάπη, υγεία, τύχη και ηρεμία στη ζωή σας. Σας εύχομαι τα καλύτερα, να είστε όλοι καλά, να περνάτε καλά και όσες δυσκολίες και αν σας έρθουν να μπορέσετε να τις ξεπεράσετε. Καλές γιορτές. Λέγομαι Τζοάν Ζαχαριάδου και για το 2024 εύχομαι υγεία, αγάπη και ευτυχία. Και κάτι ακόμα. Εύχομαι όσες καλές πράξεις κάνατε το 2023, όση αγάπη μοιράσατε απλόχερα στους συνανθρώπους σας, όσα χαμόγελα προκλήθηκαν χάρη στη δική σας παρέμβαση, όλα αυτά να επιστρέψουν πίσω σε εσάς δεκαπλάσια και να σας κάνουν ακόμα πιο δοτικούς ανθρώπους. Χρόνια πολλά λοιπόν και ευτυχισμένο το 2024. Καλησπέρα σας, είμαι η Τσότσου Αλεξάνδρα, η συγγραφέας του «Μάλλον δεν θα έπρεπε» και του «Ξόρκιο εντοπισμός» η τριλογία από εκδόσεις Διάνοια. Σας εύχομαι αγάπη, υγεία και ευτυχία να έχουμε το 2024, αυτός είναι ο γατούλης μου. Και μαζί με τον Μπούκι σας ευχόμαστε αγάπη, υγεία, ευτυχία, πολλή δημιουργία, όμορφες στιγμές να ζήσουμε το 2024 και κάθε άλλο. Σας στέλνω τα φιλιά μου. Γεια και χαρά σε όλους. Είμαι η Χαρά Μαρκατσίνου, συγγραφέας ενός παιδικού βιβλίου του Μοναχικού Αντώνη και της Νεράδας της Χαράς και 2 μυθιστορημάτων, της Όλγας και του Όσα Δε Σου Είπα, που κυκλοφορούν από τις εκδόσεις Υδροπλάνο. Με αυτό το μικρό βιντεάκι θέλω να στείλω σε όλους εσάς τις ευχές μου για χαρούμενα Χριστούγεννα και για ένα 2024 που θα φέρει αγάπη, θα φέρει υγεία, θα φέρει αυθονία σε όλα τα επίπεδα. Η πιο ιδιαίτερη και ξεχωριστή ευχή μου για την καινούργια χρονιά που θα ξεκινήσει σε λίγες μέρες είναι να έχουμε όλοι υγεία, αλλά και να ανακαλύψουμε μέσα από το μονοπάτι της αγάπης την αυθεντικότητά μας. Να κάνουμε πράγματα που μας αρέσουν, πράγματα που γεμίζουν την καρδιά, την ψυχή και το μυαλό μας. Ένα από αυτά τα πράγματα είναι πάντοτε ένα καλό βιβλίο. Ας κάνουμε δώρο λοιπόν στον εαυτό μας ένα βιβλίο που ξεχωρίσαμε ιδιαίτερα, αλλά ας χαρίσουμε και στους δικούς μας ανθρώπους το εισιτήριο για ένα ταξίδι της καρδιάς, της ψυχής και του μυαλού. Ας γεμίσουμε τους αγαπημένους μας με φιλιά, με αγκαλιές και με όμορφες στιγμές που θα μοιραστούμε. Να είστε όλοι καλά. Γεια σας, είμαι η Εύα Μαζοκοπάκη, συγγραφέας και θέλω να σας ευχηθώ το τρίπτυχο μαγεία, αρώματα, μουσική. Μαγεία στιγμών, αρώματα συναισθημάτων, μουσική αγάπης. Αυτά τα Χριστούγεννα ας φροντίσουμε όλοι να ζήσουμε ανθρώπινες, μικρές, αλλά σημαντικές στιγμές. Να ευχηθώ σε όλους σας χρόνια πολλά. Να ευχηθώ επίσης καλή συνέχεια στην όμορφη ομάδα και στο έργο της και να θυμάστε φίλοι μου, η αγάπη είναι κάτι το οποίο ούτε πουλιέται ούτε αγοράζεται. Χαρίζεται. Χαρίστε λοιπόν αγάπη φίλοι. Να είστε πάντα όλοι καλά. Τις άπειρες ευχές μου σε όλους σας.